Αγαπητοί φίλοι και φίλες, χαίρετε. Η Ευρώπη μπαίνει σε μία περίοδο που οι αποφάσεις δεν μετριούνται πια σε εκλογικούς κύκλους, αλλά σε ιστορικά ρίσκα. Από το πυρηνικό σχέδιο του Φρίντριχ Μέρτς και Εμμάνουελ Μακρόν μέχρι τη δραματική προειδοποίηση του Μάριο Ντράγκη και τη μάχη επιβίωσης του Βίκτορ Όρμπαν, η Ήπειρος δείχνει να κινείται χωρίς στρατηγικό βάθος, προκαλώντας μια Ρωσία που παίζει το παιχνίδι σε πολύ μεγαλύτερο χρονικό ορίζοντα. Πάμε να ρίξουμε μια σύντομη ματιά στους κυριότερους τίτλους των ειδήσεων σήμερα. Ευρώπη και ΗΠΑ χωρίς στρατηγικό βάθος, το θανάσιμο λάθος να προκαλούν τη Ρωσία. Θύλα στη Γερμανία, η συνθήκη του 1990 τεινάζει στον αέρα το πυρηνικό σχέδιο Μέρτς Μακρόν. Πυρηνική παγίδα, γιατί η Μόσχα κρατά όλα τα νομικά χαρτιά. Ευρώπη ώρα 0, σοκ από Ντράγκη. Ο χρόνος τελείως, έρχεται συστημικός όλεθρος. Η μητέρα όλων των μαχών, Ευρωπαϊκή Ένωση και ΗΠΑ σε τροχιά σύγκρουσης στις εκλογές της Ουγγαρίας. Όρμπαν εναντίον Βρυξελών. Η κάλπη που κρίνει την ψυχή της Ευρώπης από το Βερολίνο στη Βουδαπέστη. Η Δύση παγιδεύεται στις ίδιες της τις συνθήκες. Η Ρωσία δεν απειλεί, απλώς περιμένει. Η στρατηγική του παλιού σκακιστεί. Ευρώπη και ΗΠΑ χωρίς στρατηγικό βάθος, το θανάσιμο λάθος να προκαλούν τη Ρωσία. Θύελλα στη Γερμανία, η συνθήκη του 1990 τορπιλίζει το πυρηνικό σχέδιο Μέρτς Μακρόν και αποκαλύπτει την ασύλληπτη ρωσική παγίδα. Σε μια εποχή όπου η Δύση μιλά διαρκώς για αποτροπή, η πραγματικότητα είναι πιο σκληρή. Η Ευρώπη, οι Ηνωμένες Πολιτείες δεν διαθέτουν το επίπεδο στρατηγικής σκέψης της Ρωσίας και όμως επιμένουν να παίζουν με τη φωτιά, αμφισβητώντας μια δύναμη που ιστορικά ξέρει να μετατρέπει το χρόνο, την γεωγραφία και το διεθνές δίκαιο σε όπλα. Το τελευταίο παράδειγμα είναι το σχέδιο Ευρωπαϊκής Πυρηνικής Ομπρέλας που συζητούν ο Γερμανός Καγκελάριος Φρίντριχ Μέρτς και ο Γάλλος Πρόεδρος Εμμανουέλ Μακρόν. Ένα σχέδιο που παρουσιάζεται ως απάντηση στη ρώσικη ισχύ, αλλά στην πραγματικότητα σκοντάφτει πάνω στην ίδια την ιστορία της Ευρώπης. Η λεγόμενη συνθήκη 2+4 του 1990 που υπεγράφει για την ενοποίηση της Γερμανίας απαγορεύει ρητά στο γερμανικό κράτος να κατέχει πυρηνικά, χημικά ή βιολογικά όπλα. Εγκύτριες δυνάμεις υπήρξαν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, η Σοβιετική Ένωση, η Γαλλία και το Ηνωμένο Βασίλειο. Με άλλα λόγια, η ίδια ύπαρξη της σύγχρονης Γερμανίας στηρίζεται σε μια διεθνή συμφωνία που τη στερεί το δικαίωμα πυρηνικού εξοπλισμού. Όποιος την παραβιάσει δεν αμφισβητεί απλώς κανόνες, αμφισβητεί τα θεμέλια του μεταπολεμικού ευρωπαϊκού οικοδομήματος. Και εδώ ακριβώς εμφανίζεται η ρώσικη στρατηγική ανωτερότητα. Η Μόσχα δεν χρειάζεται να απειλήσει, αρκεί να δείξει τη σύμβαση και να πει «εσείς την υπογράψατε». Στη διάσκεψη ασφαλείας του Μονάχου, ο Μέρτς παραδέχτηκε ότι ξεκίνησαν συνομιλίες με τον Μακρόν για ευρωπαϊκή πυρηνική αποτροπή. Στην πράξη, πρόκειται για προσπάθεια να επεκταθεί το γαλλικό πυρηνικό προστάσιο σε ρόλο πανευρωπαϊκής ασπίδας. Όμως η Γαλλία δεν μοιράζεται το κουμπί. Ο Μακρόν έχει ξεκαθαρίσει ότι η τελική απόφαση για χρήση πυρηνικών ανήκει αποκλειστικά στον ίδιο. Η Γερμανία καλείται να πληρώσει χωρίς να αποφασίζει. Αυτό δεν είναι αποτροπή, είναι πολιτική εξάρτηση. Εδώ αποκαλύπτεται το στρατηγικό έλλειμμα της Ευρώπης και της Αμερικής. Σκέφτονται σε κύκλους εκλογών, δημοσκοπήσεων και επικοινωνιακών εντυπώσεων. Η Ρωσία σκέφτεται δεκαετίες, δεν επενδύει μόνο σε όπλα, αλλά σε νομικά δεσμά, ιστορικές μνήμες και γεωπολιτικές σταθερές. Αν η Γερμανία επιχειρήσει να μπει από το παράθυρο στο πυρηνικό κλαμπ, η Μόσχα έχει έτοιμα όλα τα χαρτιά, διεθνής προσφυγές, πολιτική απονομιμοποίηση και αν χρειαστεί στρατιωτική αναδιάταξη στην Ευρώπη με πρώτους στόχους όσους φιλοξενούν πυρηνικές δομές. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ενθαρρύνουν σιωπηλά αυτές τις συζητήσεις, όχι γιατί πιστεύουν σε ευρωπαϊκή πυρηνική ανεξαρτησία, αλλά γιατί θέλουν να μεταφέρουν το βάρος και το ρίσκο στους Ευρωπαίους. Αν κάτι πάει στραβά, το πεδίο μάχης δεν θα είναι η Ουάσιγκτον, αλλά το Βερολίνο, το Παρίσι και η κεντρική Ευρώπη. Η Ρωσία το γνωρίζει αυτό. Και ακριβώς γι' αυτό αφήνει τη Δύση να μιλά ενώ η ίδια κρατά το πλεονέκτημα της ψυχραιμίας. Το πραγματικό κόλπο της Μόσχας δεν είναι τα πυρηνικά της, αλλά το γεγονός ότι η Δύση παγιδεύεται μόνη της. Η Ευρώπη δεν μπορεί να εξοπλιστεί χωρίς να ακυρώσει τις ίδιες τις συνθήκες που τη συγκρότησαν. Οι ΗΠΑ δεν μπορούν να την προστατεύσουν χωρίς να τη μετατρέψουν πρώτα σε στόχο. Και η Ρωσία αρκείται να παρακολουθεί σαν παλιός σκακιστής που ξέρει πως ο αντίπαλος με κάθε βιαστική κίνηση πλησιάζει μόνος του το ΜΑΤ. Το μεγάλο λάθος της ευρωπαϊκής και της
της Αμερικής δεν είναι ότι φοβούνται τη Ρωσία, είναι ότι δεν τη μελετούν, και όποιος δεν καταλαβαίνει τη στρατηγική ενός πολιτισμού αιώνων, αργά ή γρήγορα πληρώνει το τίμημα. Ευρώπη, ώρα 0, δραματική προειδοποίηση Ντράγκη, ο χρόνος τελείως, έρχεται συστημικός όλεθρος. Η μητέρα όλων των μαχών Ευρωπαϊκής Ένωσης και ΗΠΑ σε τροχιά σύγκρουσης στις εκλογές της Ουγγαρίας στις 12 Απριλίου. 2 μήνες πριν από τις κρίσιμες βουλευτικές εκλογές στις 12 Απριλίου, η Ουγγαρία δεν θυμίζει απλώς μια χώρα σε προεκλογικό πυρετό, θυμίζει προκεχωρημένο φυλάκιο σε ιδεολογικό πόλεμο. Για πρώτη φορά από το 2010 ο Βίκτορ Όρμπαν αντιμετωπίζουν πραγματική, μετρήσιμη και επικίνδυνη απειλή απώλειας της εξουσίας. Και αυτή η απειλή δεν γεννιέται μόνο στη Βουδαπέστη, γεννιέται στις Βρυξέλλες, στα think tanks, στα κομματικά επιτελεία μιας Ευρώπης που βλέπει στο πρόσωπο του Όρμπαν το τελευταίο σοβαρό εμπόδιο. Για τα κυρίαρχα ευρωπαϊκά κέντρα η αναμέτρηση δεν είναι μια αναλλαγή προσώπων. Είναι τεστ αντοχής του φιλελεύθερου μπλοκ, μέτρηση δύναμης του πατριωτικού χώρου και πρόβα τζενεράλε για τις μεγάλες μάχες που έρχονται στη Γαλλία και αλλού. Ο Όρμπαν έχει γίνει σύμβολο μιας σκληρής γραμμής σε μετανάστευση, εθνική κυριαρχία, πολιτισμική ταυτότητα. Μια ήττα του θα ήταν πολιτικό σεισμό σε ολόκληρη την Ήπειρο. Ο Ούγγρος Πρωθυπουργός δεν δίνει μόνο εσωτερική μάχη, έχει μετατρέψει την καμπάνια σε διεθνές μέτωπο με δημόσιες στηρίξεις από πρόσωπα σύμβολα του παγκόσμιου πατριωτικού χώρου. Ντόναλντ Τραμπ, Τζορτζία Μελόνι, Μαρί Λεπέν, Ζαβιέ Μιλεϊ, αλλά και ηγέτες από κεντρική και ανατολική Ευρώπη. Η εικόνα είναι καθαρή, ένα παγκόσμιο δίκτυο πολιτικής αλληλοστήριξης που οι ευρωπαϊκές ελίτ αντιλαμβάνονται ως άμεση απειλή για τη συνοχή της Ένωσης. Ο Όρμπαν έχει μετατρέψει τις εκλογές σε έμεσο δημοψήφισμα για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Στοχοποιεί ανοιχτά τον Βολοντίμιρ Ζελένσκι και την επικεφαλής της Κομισιόν Ούρσουλα Φον ντερ Λάιεν, παρουσιάζοντάς τους ως εξωτερική πίεση που θέλει να σύρει την Ουγγαρία σε πόλεμο και ενεργειακή ασφυξία. Δηλώνει ξεκάθαρα: δεν θα χρηματοδοτήσει την Ουκρανία, δεν θα στείλει όπλα, δεν θα ακολουθήσει πλήρες ενεργειακό εμπάργκο στη Ρωσία. Θα μπλοκάρει fast track ένταξη του Κιέβου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Για τις Βρυξέλλες αυτή η στάση δεν είναι απλώς διαφωνία, είναι στρατηγικό σαμποτάζ. Απέναντι στον Όρμπαν βρίσκεται ο 44χρονος Πέτερ Μάγκερ και το κόμμα του Τίστα Πάρτε. Σε πολλές δημοσκοπήσεις εμφανίζεται μπροστά και προβάλλεται ως τεχνοκρατική επανεκκίνηση. Η βασική του υπόσχεση αποκατάσταση σχέσεων με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή ώστε να ξεμπλοκάρουν περίπου 18 δισεκατομμύρια ευρώ παγωμένων πόρων. Δηλώνει ότι έχει το πράσινο φως για άμεση εκταμείευση αν κερδίσει τις εκλογές. Η ατζέντα του μιλά για διαφθορά, κομματικό έλεγχο θεσμών, δικαστική ανεξαρτησία, ελευθερία, μέσα μαζικής ενημέρωσης. Όμως, στο βάθος η Ευρώπη βλέπει σε αυτόν κάτι πιο απλό, τη ρεαλιστικότερη ευκαιρία να σπάσει το κύμα αμφισβήτησης της φιλοουκρανικής γραμμής. Η κάλπη ως ευρωπαϊκό σημείο 0 για τις ευρωπαϊκές ελίτ, μια ήττα Όρμπαν θα σήμαινε αποδυνάμωση της πατριωτικής δεξιάς, ενίσχυση της φιλοουκρανικής στρατηγικής, περιορισμό της επιρροής Τραμπ στην Ευρώπη, επιστροφή στην πειθαρχία της ευρωπαϊκής ενοποίησης. Αντίθετα, μια νίκη του θα εκλειφθεί ως στρατηγική ήττα των Βρυξελών και πολιτική νίκη ενός άξονα που αμφισβητεί ανοιχτά την κυριαρχία τους. Η αναμέτρηση δεν αφορά μόνο τη Βουδαπέστη, αφορά την ψυχή της Ευρώπης. Δεν είναι απλώς Όρμπαν εναντίον Μάγιαρ, είναι εθνική πολιτική απέναντι στην υπερεθνική γραφειοκρατία, πολιτισμική δεξιά απέναντι στο φιλελεύθερο κέντρο και για πρώτη φορά μετά από 15 χρόνια το αποτέλεσμα δεν είναι προδιαγεγραμμένο, είναι ανοιχτό και επικίνδυνο για όλους. Η Ευρώπη έχει γνωρίσει και παλαιότερα δύσκολες εποχές. Σήμερα όμως έχει μετατραπεί σε εργαλείο πίεσης της ελίτ. Αυτό σημαίνει πως αν κάτι δεν πάει καλά στο μέλλον της Ευρώπης, το μέλλον θα είναι δυσίωνο. Αυτές, φίλες και φίλοι, ήταν οι κυριότερες ειδήσεις της ημέρας. Μείνετε συντονισμένοι. Σύντομα και πάλι κοντά σας με τις νεότερες εξελίξεις. Γεια σας και να είστε όλοι καλά με τους αγαπημένους.